τώρα και 2,5 χρόνια είμαστε σε αθλία κατάσταση. Να ανοίξουν τα αυτιά τους αυτοί που πρέπει. Δυστυχώς είμαστε στο περίμενε. Φόβος, στεναχώρια και ατελείωτη αναμονή. Αυτή είναι η καθημερινότητα των κατοίκων στο χωριό Μαχαιρά του Δήμου Μινώα Πεδιάδας. 2,5 χρόνια από τον φωνικό σεισμό της 27ης Σεπτεμβρίου, ο καθεδρικός ναός της Αγίας Τριάδας στην κεντρική πλατεία του χωριού παραμένει λαβωμένος, με τις διαδικασίες να προχωρούν με ρυθμούς χελώνας. Ένα επίγον πρόβλημα απαιτεί μια επίγουσα λύση. Έτσι, οι κάτοικοι της Μαχαιράς μετέτρεψαν την αίθουσα του Πολιτιστικού Συλλόγου σε ναό προκειμένου να εκκλησιάζονται. Λαβωμένος από τον σεισμό, παραμένει ο Ιερός Ναός της Αγίας Τριάδας στη Μαχαιρά, με τους κατοίκους να εκφράζουν τον έντονο προβληματισμό τους, καθώς τα τελευταία 2,5 χρόνια εκκλησιάζονται στο χώρο του Πολιτιστικού Συλλόγου. Τραγική είναι η κατάσταση, γιατί αν μπείτε μέσα στο κτίριο είναι τιμόρροπο να πέσει, αλλά δεν υπάρχει που άλλο να στεγαστεί η εκκλησία. Θέλοντας και μη, όταν έχει μείνει η μισή, δεν μπορεί να μπει ο κόσμος μέσα. Έχουμε στεγάσει λοιπόν στον Πολιτιστικό Σύλλογο την εκκλησία για να μπορεί να εκκλησιάζεται το χωριό. Ας είναι καλά τα παιδιά του Συλλόγου που μου παραχωρήσαν την αίθουσα και έτσι μπορώ και λειτουργώ εκεί και κάνουμε και τα υπόλοιπα μυστήρια τα οποία παρουσιάζονται κατά καιρούς. Σήμερα που ήρθατε, είχαμε μια κηδεία εδώ και εκεί μέσα κινδύθηκε ο άνθρωπος δυστυχώς. Μέσα από το Πολιτιστικό Σύλλογο, που μέσα στο 20ο αιώνα, τώρα μέσα σε μια αίθουσα. Πώς κινδυνεύουμε, δεν ξέρουμε καθημερινά ποιο θα είναι το αποτέλεσμα της εκκλησίας, να μην έχουμε και κανένα ατύχημα, γιατί όπως βλέπετε είναι κεντρικός δρόμος που περνάνε καθημερινά αυτοκίνητα. Η εκκλησία, εδώ βαπτιστήκαμε, εδώ μεγαλώσαμε, εδώ στεφανωθήκαν άλλοι. Τι να πω, δηλαδή είναι κάτι το οποίο όλοι εμείς στενοχωριόμαστε που τη βλέπουμε τώρα αυτή την κατάσταση και δυστυχώς έχει περάσει πολύ καιρός. Ένα ολόκληρο χωριό συγκεντρώνεται κάθε Κυριακή στον Πολιτιστικό Σύλλογο για τη Θεία Λειτουργία, ενώ επίσης τελούνται εκεί κηδείες και μνημόσυνα. Με φόντο τη Μεγάλη Εβδομάδα, οι κάτοικοι θα εκκλησιάζονται καθημερινά στο χώρο του Πολιτιστικού, ενώ και η Ανάσταση του Κυρίου θα τους βρει επίσης στην ίδια αίθουσα. Πέρυσι έκαναμε Ανάσταση εδώ έξω στο Πολιτιστικό Σύλλογο και φέτος, πρώτα ο Θεός, θα κάνουμε και εδώ. Έχουν περάσει πολλά χρόνια και δεν ξέρουμε, δηλαδή κάπου έχουμε χάσει την εμπιστοσύνη μας. Λέμε τι θα γίνει κάτι. Και αυτό κάνει κόσμο το οποίο να μην επισκέπτεται το χωριό. Θα θες να πάω στο χωριό και λες τώρα να πάω να δω τι. Είναι στενοχώρια να βλέπετε αυτό το πράγμα. Τεράστιο πρόβλημα, αυτό που δεν μπορείς να κάνεις τη λατρεία σου. Αυτό που μας έχει μείνει είναι μόνο η πίστη. Και όσο περνάει ο καιρός, δυστυχώς δεν το βλέπουν οι αρμόδιοι, οι κατάλληλοι φορείς, δεν ξέρω πώς το διατυπώσω, για να δώσουν λύσεις στο πρόβλημά μας. Ωστόσο, το πρόβλημα δεν σταματά εδώ, καθώς ο χώρος του Πολιτιστικού Συλλόγου έχει και αυτός σοβαρά κτηριακά προβλήματα, με τους κατοίκους να κάνουν το σταυρό τους, μην καταρρεύσει και αυτό το κτίριο. Έχει αυτό μεγάλα προβλήματα, αλλά εκεί τουλάχιστον προς το παρόν μπορούμε να κάνουμε τη λειτουργία μέχρι όλα τα μυστήρια που μπορούμε να κάνουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς. Με τα φόβο Θεού πίστος πάμε, κάθε Κυριακή, κάθε μέρα που λειτουργούμε, με τα φόβο Θεού πίστος. Και παρακαλώ τον Θεό να μας έχει υγιείς. Προχθές έκανε πάλι σεισμό και αυτοί που ήταν μέσα βγήκαν όλοι από το σύλλογο. Γιατί και ο σύλλογος είναι τιμόρροπος. Πάμε την Κυριακή στην εκκλησία και κάνουμε το σταυρό μας όταν μπαίνουμε μέσα. Μην γίνει κανένας μετασεισμός και σκοτωθούμε όλοι εκεί μέσα. Η κατάσταση που βιώνουν οι κάτοικοι στη Μαχαιρά επιβάλλει άμεσες παρεμβάσεις, καθώς ένα ολόκληρο χωριό βρίσκεται στον αέρα. Ζητούν οι αρμόδιοι να σκύψουν στο πρόβλημά τους, προκειμένου να μπορέσουν ξανά να εκκλησιαστούν στο χώρο μιας εκκλησίας και όχι σε μια κρύα, ετοιμόρροπη αίθουσα. Θέλει λοιπόν πρώτον από το κράτος να δώσει το κομμάτι που μας ανήκει. Δεν ζητάμε τίποτα παραπάνω, ό,τι μας ανήκει. Και για το σύλλογο και για την εκκλησία. Και για τα δύο, για να μπορέσουμε να βρούμε μια ισορροπία. Να προχωρήσουν τις διαδικασίες που πρέπει να κάνουν για να αρχίσουμε τις εργασίες εδώ στην εκκλησία. Έχετε κάνει κάποιο σχετικό φάκελο? Βεβαίως. Ο φάκελος τον έχουμε από τον ένατο, έχουμε καταθέσει το φάκελο και περιμένουμε να έρθουν οι αρμόδιοι επιτροποί να ελέγξει, να δίνει και τη δαπάνη, να μας δώσει το πράσινο φως, να μπορούμε να αρχίσουμε. Έχω μια ανασφάλεια όσο περνάει ο καιρός. Διότι περνάει ο καιρός και δεν βλέπουμε κάτι.